Δεύτερο Δημοτικό Σχολείο Καλαμαριάς. Είμαι γυναίκα, πολεμώ με το μυαλό. Κι όποιος κρίνει την εμφάνιση κάνει λάθος τραγικό. Είμαι πολιτικός, δουλεύω για το κοινό καλό. Πιστεύω πως μπορώ να κάνω τη διαφορά εγώ. Φοράω ρούχα, απλά δεν λένε πράγματα πολλά. Η αξία δεν μετριέται με τικέτες και λεφτά. Το κινητό μου το έχω για να επικοινωνώ. Στα social μπαίνω μόνο για να γελώ. Δεν μετράει η εμφάνιση, το φύλλο ή το τι φοράς. Η διαδρομή είναι δική σου, εσύ αποφασίζεις πως τραβάς. Σπάσε το στερεότυπο, είναι νέο πρότυπο. Άσε τον αυτό σου ελεύθερο, μη μπερδεύεσαι, μην αποτρέπεσαι. Αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό είναι Σπουδαία συναισθήματα, όλα είναι αισθήματα. Μην τα φοβάσαι πια. Μη φοβάσαι. Ελευθερία και ισότητα, αυτή είναι η δική σου ομορφιά. Είμαι 48 και μου αρέσει το 6-7. Η μουσική δεν έχει age limit, πάει έως το heaven. Είμαι 50 και ακούω τραπ. Η καρδιά μου χτυπά στο ρυθμό χωρίς τραπ. Είμαι αγόρι και αγαπώ το μπαλέτο. Σπάω τα καλούπια, ανεβαίνω κάθε μέτρο. Μαγειρεύω, γράφω στίχους, βάφω τείχους δυνατά. Ποιος είπε ότι οι ρόλοι έχουν φίλο τελικά. Είμαι άντρας και η κουζίνα μου είναι μαγεία. Είμαι γυναίκα και οδηγώ σαν επαγγελματία. Μη βάζεις όρια Χωρίς στον εαυτό σου. Μην εγκλωβίζεσαι σε κουτιά. Η ζωή δεν έχει πρέπει. Χωρίς πρέπει. Μόνο δρόμους ανοιχτά. Οι δρόμοι είναι ανοιχτοί. Σπάσε το στερεότυπο, είναι νέο πρότυπο. Άσε τον αυτό σου ελεύθερο, μην μπερδεύεσαι, μην αποτρέπεσαι. Αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό είναι σημαντικό. Σπουδαία συναισθήματα, όλα είναι αισθήματα. Μην τα φοβάσαι πια. Μη φοβάσαι. Ελευθερία και ισότητα, αυτή είναι η δική σου ομορφιά. Άσε τον αυτό σου ελεύθερο. Πάσε το στερεότυπο επιτέλους.